μπαρτσαζείς, εσύ μας οδηγείς. Για κινητά όμως θα μιλήσουμε, εντάξει, μην παρασύρεστε. Λοιπόν, με την παχουλή αυτή τη συσκευή, η Nokia εγκαινιάζει μια νέα εποχή στα smartphone και ειδικά στις φωτογραφικές δυνατότητες. Ανάλυση 41 MP. Καλά ακούσατε. Τεχνολογία Nokia PureView. Φακή με βαρύ όνομα Carl Zeiss και τεχνολογία Pixel Oversampling, πατέντα της Nokia. Το 808 διαθέτει επίσης τεχνολογία Nokia Rich Recording για ποιοτικές εγγραφές audio επίπεδου CD. Υποστηρίζει εγγραφή και αναπαραγωγή βίντεο HD 1080p, ενώ αξιοποιεί την αποκλειστική τεχνολογία Dolby Headphone προκειμένου να μετατρέπει τον ήχο στέρεο σε μια μοναδική εμπειρία surround sound, την οποία μπορείτε να απολαμβάνετε με οποιαδήποτε ακουστικά. Πάμε τώρα στον μικρό της παρέας. Είπε κανείς μικρό είναι το μάτι σου? Νόμιζα. Μικρό από πλευράς κόστους, αφού το Nokia Lumia 610 θα αποτελεί το πλέον οικονομικό Lumia smartphone με Windows Phone. Περιλαμβάνει φυσικά Nokia Maps και Nokia Drive, ενώ αναμένεται με ενδιαφέρον και ελληνική έκδοση του Nokia Transport. Μια υπηρεσία με πληροφορίες για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Για να δούμε. Το Xperia P. Με μοναδική φωτεινότητα οθόνης χάρη στην τεχνολογία White Magic θα βλέπετε τι γράφει στην οθόνη ακόμα και στην παραλία. Αλουμίνιο, παιδί μου. Δεν αλλοιώνει τη γεύση, σου λέω. 4 οθόνη reality display με mobile Bravia engine, 1 GHz πύρινος, εσωτερική μνήμη 16 GB και 8 MP κάμερα με ταχεία λήψη. Εγγραφή HD βίντεο και δυνατότητα λήψης πανοραμικών φωτογραφιών. Δείτε και πώς το κάνουν οι Ιάπωνες. Την κατασκευή του Xperia P εννοώ, βρε πονηροί. Τι είστε εσείς? Εμένα με λένε You, είμαι παιδί της Sony και ξεχωρίζω για τις 6 εμφάνιση αλλά και για το X-Loud, καθώς και την τεχνολογία Sony 3D Surround Sound Audio. Έλα τώρα. Κινητό η Panasonic. Γιατί σε χαλάει? Ελούγκα φίλε, όχι ελούντα, βγάλει τα ακουστικά να ακούς καλύτερα. Και εδώ αλουμίνιο, αλλά φοβερή τεχνολογία που το βουτά στο νερό και δεν χαμπαριάζει. Δεν χαμπαριάζει στο νερό. Για λίγο όμως, έτσι. Android και λεπτό πολύ, πάρα πολύ λεπτό, με οθόνη QHD 540x960, 4,3 ίντσες, πυκνότητα 256 ppi παρακάτω. Dual Core TIO Map Processor, 1 GHz, 1 GB RAM, 8 GB εσωτερική, NFC 8 MP κάμερα. Να παίρνει και παραπάνω μνήμη, καλά θα ήταν. Motorola με το Moto Lux στη Βαρκελόνη. Ένα κινητό Android μεσαίας κατηγορίας με interface by Motorola, το Moto Switch. 4 οθόνη, 480x854. 800 μονοπύρινος και 512 RAM. Λίγο, πολύ λίγο. Παίρνει όμως microSD. 8 MP κάμερα και μπροστινή για chat. 1400 mAh μπαταρία. Την εκτιμώ τη Motorola και ζητάω κάτι παραπάνω. Μπορεί όμως. Μπορεί. Το Huawei Ascend D-Quad, δύσκολο το λέω. Το τουμπανάκι της Huawei, το καινούριο τετραπύρινος επεξεργαστής K3 στο 1,5 GB, τρέχει πιθανόν ταχύτερα από κάθε άλλο κινητό. Android 4.0, οθόνη 4,5 ιντσών με πυκνότητα 330 ppi. Είμαστε καλά. Και ανάλυση ΟΕΟ 1280x720. Καλή κατά από τον ήλιο, λένε οι φήμες. Ποιον ήλιο βέβαια, άλλο αυτό. Ήχος Dolby 5.1 surround και Audio Ear Smart για καλή ακουστική εμπειρία. Κάμερα 8 MP 1080p. Μπροστινή 1,3. Δυνατούλη, αλλά η μπαταρία του 1800 mAh.
Ο Πίγασος, άλλη ιστορία αυτή. Αξίζει όμως να τη δούμε γρήγορα και να περάσει παρακαλώ χρόνος γρήγορα να δούμε το τούμπανο από κοντά, πολύ κοντά. Το θέμε, είναι καλό. Το ξέρετε το ανέκδοτο με τους Κινέζους, έτσι. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένας Κινέζος, τώρα είναι 2 δις. Το ZTE Era διαθέτει QHD οθόνη 4,3 ιντσών με ανάλυση 960x540. Τετραπύριονο επεξεργαστή Tegra 3, Nvidia 1,3 GHz, 1 GB μνήμη, 8 MP κάμερα VGA μπροστά και 8 GB εσωτερική μνήμη, microSD. Υποστηρίζει Bluetooth 3, DLNA και εγώ Dolby, φυσικά Android Ice Cream. Λεπτότατο, περνάει στον επόμενο γύρο άνετα. Καλό καιράκι, το περιμένουμε. Η Κορέα είναι ωραία, δεν είδαμε το S3 που θα έχει εκείνο και το άλλο και θα κάνει και θα δείχνει κτλ. Αυτό όμως το Samsung Galaxy Beam έχει το κάτι της του. Εκτός από οθόνη 4 WVGA, TFT 800x480 και επεξεργαστή Dual Core για 1 GHz, έχει πάνω του ένα βιντεοπροβολέα. Πάμε σιγά σιγά να το εμπεδώσουμε. Μνήμη 8 GB, παίρνει microSD, κάμερα 5 MP, 720p, αυτόματη εστίαση και flash, μπροστινή κάμερα 1,3 MP, τρέχει Android 2.3 και η μπαταρία του δίνει 2000 mAh. Ναι, διαθέτει βιντεοπροβολέα 15 lumen, ο οποίος αποδίδει εικόνα 50 inches σε ανάλυση 720p. Μην ρωτάτε πολλά και εγώ έχω πάθει. Μπορείς να τραβήξεις μια φωτογραφία σε 0,7 δευτερόλεπτα. Η HTC μπορεί. Πόσο? 300 με F2, Qualcomm Snapdragon S4, διπύρινο στο 1,5 GHz, οθόνη μεγέθους 4,3 inch με καμπύλο γυαλί Gorilla Skirting, τρομερά λεπτό μεταλλικό κεραμικό σώμα δορυφορικής κουλτούρας, τρελαθήκαμε τελείως. Το ΔΕ ακολουθεί τον κλασικό πραγμένο σχεδιασμό του HTC Legend 3,7 inch οθόνη Super LCD 2 με WVGA ανάλυση 800x480, 1 GHz μονοπύρινος επεξεργαστής, 4 GB εσωτερική μνήμη με αρκεί όμως, αλλιώς πάρε τσάμπα 25 GB στο Dropbox για 2 χρόνια, λέει HTC. Μπαταρία θηρίου όμως, τα 1500 και κάμερα 5 MP με PSI sensor. Πάμε στο άλλο το καλό, το X, το Χ εγώ θα το λέω, διαθέτει νέο πολυανθρακικό σώμα υψηλής ποιότητας κατασκευής, μονομπλοκ, οθόνη HD 720p, μεγέθους 4,7 inch από καμπύλο γυαλί Gorilla της Skirting, επεξεργαστής Nvidia Tegra 3, τετραπλού πυρήνα Super 4 Plus 1, ταχύτητας 1,5 GHz, έναν πέμπτο πυρήνα για την εξοικονόμηση ενέργειας, Battery Safe Core και 12πύρινη μονάδα επεξεργασίας γραφικών υψηλών επιδόσεων της Nvidia. Δεν περιγράφω άλλο.